Κοπενχάγη, 11 Ιανουαρίου, Reuters. Τίτλος, πολύ νωρίς, θα το αναρτήσω το link, μη βιάζεστε. Και έτσι σας εξηγώ γιατί εμείς εδώ διαβάζουμε αναλυτικά μελέτες, ρεπορτάζ, ειδήσεις και δεν σας λέμε σύμφωνα με το ρεπορτάζ, σύμφωνα με μία μελέτη, ψάξτε βρέστε τη. Τίτλος, πολύ νωρίς για να αντιμετωπιστεί η COVID-19 όπως η γρήπη, καθώς η όμικρον εξαπλώνεται παντού. Κοπενχάγη, Reuters, η παραλλαγή όμικρον της COVID-19 ακολουθεί πλέον πορεία και προβλέπεται να μολύνει περισσότερο από τους μισούς Ευρωπαίους, αλλά δεν θα πρέπει ακόμη να θεωρείται ως ενδημική ασθένεια που μοιάζει με γρήπη, δήλωσε την Τρίτη ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Η Ευρώπη εμφάνισε περισσότερα από 7 εκατομμύρια νεοδηλωθέντα κρούσματα την πρώτη εβδομάδα του 2022, υπερδιπλασιάζοντας τα κρούσματα σε διάστημα 2 εβδομάδων, σύμφωνα με δήλωση του Διευθυντή του ΠΟΗ για την Ευρώπη, Hans Kluge, σε συνέντευξη τύπου. Με αυτό το ρυθμό, το Ινστιτούτο Μετρήσεων και Αξιολόγησης της Υγείας προβλέπει ότι πάνω από το 50% του πληθυσμού της Ευρώπης θα μολυνθεί από την όμικρον μέσα στις επόμενες 6 με 8 εβδομάδες. Συμπλήρωσε ο κύριος Kluge, αναφερόμενος στο ερευνητικό κέντρο του Πανεπιστημίου της Ουάσιγκτον στο Σιάτλ. 50 από τις 53 χώρες της Ευρώπης και της Κεντρικής Ασίας έχουν καταγράψει κρούσματα της πιο μολυσματικής παραλλαγής, λέει ο κύριος Kluge. Αλήθεια, στην Ελλάδα γιατί δεν επικαλούμαστε τον κύριο Kluge? Δεν ήταν ο πρώην υπουργός ο κύριος Κικίλιας που τον είχε επικαλεστεί αρκετές φορές όταν του έδινε εύσημα για τη φιλοξενία που του είχε εξασφαλίσει κατά την επίσκεψή του στην Αθήνα με αφορμή των εγγενείων, τα θυμάστε, ενός περιφερειακού γραφείου του ΠΟΗ? Αν θυμάστε, τότε είχε φουσκώσει ολόκληρο θέμα και είχε επιχειρηθεί να αποδοθεί δήθεν στην επιτυχημένη αντιμετώπιση πανδημίας. Φυσικά δεν επρόκειτο γι' αυτό. Εξάλλου δεν είναι το πρώτο περιφερειακό γραφείο του ΠΟΗ στην Ελλάδα. Υπάρχει ήδη άλλο που λειτουργεί από το 9. Και στο κάτω-κάτω είναι πολλές οι χώρες που φιλοξενούν περιφερειακά γραφεία του ΠΟΗ. Αλλά τέλος πάντων, γιατί δεν επικαλούνται τώρα τον Kluge? Μήπως για έναν άλλον επιπλέον λόγο θα έπρεπε, μιας και ο ίδιος βασίζεται στις προβλέψεις του Ινστιτούτου Μετρήσεων και Αξιολόγησης της Υγείας του κυρίου Μάρεϊ, για τον οποίο μόλις χθες μιλούσαμε όταν σας τον παρουσιάσαμε τον ίδιο και το Ινστιτούτο του. Τα ξεχάσαμε, πρόσφατα είναι. Συνεχίζει το άρθρο του Reuters. Ωστόσο, προκύπτουν ενδείξεις ότι η όμικρον επηρεάζει περισσότερο την ανώτερη αναπνευστική οδό παρά τους πνεύμονες, προκαλώντας υπιότερα συμπτώματα από τις προηγούμενες παραλλαγές. Ωστόσο, ο ΠΟΗ προειδοποίησε ότι χρειάζονται ακόμη περισσότερες μελέτες για να αποδειχθεί αυτό. Μήπως γι' αυτό δεν τον επικαλούνται? Το δικό μας σχόλιο για αυτό που είπε ο κύριος Kluge είναι το εξής. Καλά, ο κύριος Kluge, ακόμη και αν υποθέσει κανείς ότι το 50% των Ευρωπαίων θα αρρωστήσει, μπορεί να μας πει αν ξέρει πώς θα αρρωστήσει αυτό το 50%, σαν γρυπούλα ας πούμε? Μήπως ξέρει να μας πει να υπολογίσει πώς θα πεθάνω από αυτή τη γρυπούλα? Γιατί αν δεν ξέρει, ας αφήσει καλύτερα τις προβλέψεις περί 50 ή 60 ή ό,τι άλλο της 100. Δεν έχει νόημα να το λένε αν δεν το συνοδεύουν με τις επιπτώσεις που θα προκύψουν από το όποιο ποσοστό καταλήξει να αρρωστήσει, ή αν δεν είναι σε θέση να προτείνουν κάποιο επιπλέον μέτρο προστασίας. Πώς δηλαδή όλοι αυτοί δεν θα αρρωστήσουν, πολύ δε περισσότερο όταν δεν ξέρουν τι μπορεί να πάθουν εάν και εφόσον αρρωστήσουν? Αλλά για ακούστε και το κουφό. Τη Δευτέρα, ο Πρωθυπουργός της Ισπανίας, ο σοσιαλδημοκράτης Πέδρο Σάνθεθ, δήλωσε ότι ίσως ήρθε η ώρα να αλλάξει ο τρόπος παρακολούθησης της εξέλιξης της COVID-19 και να χρησιμοποιηθεί μια μέθοδος παρόμοια με αυτή της γρήπης, επειδή η θνησιμότητά της έχει μειωθεί. Αυτό θα σήμαινε ότι ο ιός αντιμετωπίζεται ως ενδημική ασθένεια και όχι ως πανδημία, χωρίς να καταγράφεται κάθε κρούσμα και χωρίς να εξετάζονται όλα τα άτομα που παρουσιάζουν συμπτώματα. Μωρέ, μπράβο. Αυτός έσπασε όλα τα ρεκόρ και ξεπέρασε κάθε όριο. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Χειρότερος και από εμάς. Ευτυχώς τον συγύρισε ο ΠΟΗ. Για ακούστε. Αλλά αυτό ακόμη είναι πολύ μακριά, δήλωσε η Κατρίν Σμόλγουντ,
ανώτερη αξιωματούχος έκτακτης ανάγκης του ΠΟΗ για την Ευρώπη, κατά την ενημέρωση, προσθέτοντας ότι η ενδυμικότητα απαιτεί σταθερή και προβλέψιμη μετάδοση του ιού. Έχουμε ακόμη τεράστιο βαθμό αβεβαιότητας και έναν ιό που εξελίσσεται αρκετά γρήγορα, δημιουργώντας νέες προκλήσεις. Σίγουρα δεν βρισκόμαστε στο σημείο όπου μπορούμε να τον χαρακτηρίσουμε ενδημικό, δήλωσε η κυρία Σμόλγουτ. Μπορεί να γίνει ενδημικό σε ενευθέτω χρόνο, αλλά το να το προσδιορίσουμε μέσα στο 22 είναι λίγο δύσκολο σε αυτό το στάδιο που βρισκόμαστε. Ακούτε λοιπόν τι λένε σοβαροί ειδικοί. Μήπως γι' αυτό δεν ακούμε κουβέντα στα ΜΜΕ από τους παραθυράτους μας.